και φίλοι, γεια σας από το ανοιχτό γήπεδο μπάσκετ της Ελιάς, Αρίσταρχος Γεωργιάδης. Το 3-3 το οποίο ξεκίνησε χθες Σάββατο 24 Σεπτεμβρίου και συνεχίζεται σήμερα Κυριακή 25 Σεπτεμβρίου, το οποίο διοργανώνει ο Φίλιππος Βέρειας σε συνεργασία με το αθλητικό τμήμα ΚΑΠΑ του Δήμου Βέρειας. Βρίσκεται σε εξέλιξη, πολλά παιδιά έχουν ανταποκριθεί σε αυτό το κάλεσμα και παίζουν και απολαμβάνουν το μπάσκετ. Όμως κοντά μου έχω τον Αλέκο Κατσικώστα, έναν άνθρωπο για τον οποίο δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις. Ο Αλέκος έχει αγωνιστεί στο Φίλιππο, πονάει για το Φίλιππο, αγαπάει το Φίλιππο και είναι εδώ σήμερα και πώς βέβαια θα μπορούσε να λείψει από ένα τέτοιο γεγονός. Καταρχήν σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Αισθάνομαι εξαιρετικά ευτυχισμένος για αυτό που συμβαίνει το διήμερο αυτό. Μετά από αρκετά χρόνια, ο χώρος, ο αγαπημένος για μένα, ο χώρος μπάσκετ της Ελιάς, γέμισε από παιδικές φωνές αλλά και από τους προβλήσεις. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο πρέπει να κρατήσουμε και από αυτή την άποψη νομίζω και στο Φίλιππο και στην Δημοτική Αρχή αξίζουν συγχαρητήρια. Το δεύτερο που θέλω να τονίσω είναι ότι και από αυτή την εκδήλωση αποδεικνύεται ότι η Βέρεια ήταν και παραμένει μια μπάσκετ ομάδα. Ότι το άθλημα του μπάσκετ είναι εξαιρετικά λαοφιλές. Γι' αυτό και πρέπει να στηριχθεί πολύ πλευρά και από τη Δημοτική Αρχή αλλά και από τους απλούς πολίτες. Τέλος κάτι για μένα. Μπάσκετ σε αυτόν τον χώρο, έπαιξε σε αυτόν τον χώρο και πραγματικά ήταν στο λάθος. Και από αυτή την άποψη νομίζω ότι θα ξαναγυρνάς στα περασμένα βλέποντα τα παιδιά που έχουν κάνει το μπάσκετ και είναι ό,τι πιο ευχάριστο και πιο βαρύ. Σε χώρα από τη συγκίνηση υπάρχει χαρά και αισιοδοξία βλέποντα όλα αυτά τα παιδιά να έρχονται εδώ, να παίζουν, να διασκεδάζουν και σίγουρα να είναι οι άνθρωποι, οι παίκτες οι οποίοι θα στελεχώσουν την αντρική ομάδα του Φιλίππου στο προσεχές μέλλον. Μπορούμε να πούμε ότι παρουσιάζεται ευήρωνο το μπάσκετ της Βέρειας. Καταρχήν το πρώτο θετικό γεγονός είναι ότι με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά αξιοποιούν δημιουργικά τον ελεύθερο τους. Το πρώτο μεταφράζεται. Το δεύτερο ότι δημιουργείται πλέον μια μεγάλη βάση παιδιών που ασχολούνται με το άθλημα και σίγουρα από αυτούς τους παίκτες και όχι μόνο θα βγουν αυτοί που θα στελεχώσουν αύριο. Το Φίλιππο, που κρυφό όνειρο όλων μας είναι παρά το ότι έπεσε από την Αλφαβήτα στην Πίτα, να ξαναγυρίσει την Αλφαβήτα και γιατί όχι να τον καμαρώσουμε στην Αλφαβήτα. Αυτά λοιπόν από τον Αλέκο Κατσικώστα. Έχω δίπλα μου τον Θεόφιλο Κορονά, τον πρόεδρο του ΚΑΠΑ Δήμου Βέρειας, όπου σε συνεργασία με τον Φίλιππο Βέρειας διοργανώνεται το 3-on-3. Θεόφιλε, μια πετυχημένη θα λέγαμε διοργάνωση. Είναι καλημέρα και από μένα, μια αρκετά πετυχημένη διοργάνωση. Αν κρίνω από τον κόσμο που την παρακολούθησε και χθες και σήμερα, είναι πάρα πολύ καλά τα αποτελέσματα. Είναι μια διοργάνωση η οποία σηματοδοτεί την έναρξη της αθλητικής χρονιάς για το μπάσκετ γενικότερα. Ευχόμαστε τα παιδάκια που θα παίξουν εδώ πέρα να είναι γερά, δυνατά και να έχουν μια καλή αθλητική χρονιά χωρίς τραυματισμούς και γεμάτη επιτυχίες. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ διότι από τότε που έγινε αυτό το γήπεδο ανακατασκευάστηκε, έχει φιλοξενήσει πάρα πολλές εκδηλώσεις και αυτό το λόγο έγινε για να το χαίρει τον κόσμο. Το γήπεδο της Ελιάς είναι ταυτισμένο με το μπάσκετ, αλλά οι ανάγκες όμως, τα 60 χρόνια που περάσει, πλέον είναι πολύ αυξημένες. Θα μπορούσα να πούμε ότι στο απότερο μέλλον η Δημοτική Αρχή, γιατί είχε γίνει μια κουβέντα, θα είναι σε θέση να δημιουργήσει ένα καινούριο γήπεδο. Αυτό είναι ευχής έργο, αλλά είναι ένα έργο πάρα πολύ κοστοβόρο. Τώρα, αν θέλετε τη γνώμη τη δική μου, προσωπικά πάντα να μιλήσω, θεωρώ ότι αυτό το γήπεδο πρέπει να παραμείνει όπως έχει ανοιχτό και να δημιουργηθεί ένα άλλο γήπεδο ή ένα προπονητήριο λίγο πιο κάτω, που είναι το πάρκινγκ τώρα που ξέρετε είναι αθλητικός ο χώρος. Γιατί αυτό το γήπεδο είναι συμβασμένο στον κόσμο ως το ανοιχτό γήπεδο της Ελιάς. Είναι ένα ιστορικό γήπεδο, το οποίο εγώ θεωρώ πρέπει να μείνει έτσι. Το προπονητήριο μέσα υπάρχει βέβαια εδώ πέρα. Θεωρώ ότι ένα γήπεδο καινούργιο θα πρέπει να γίνει λίγο πιο κάτω. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη βέβαια, η οποία βέβαια μπορεί να αλλάξει αν το θέλει ο κόσμος. Αυτά από το Θεόφιλο Κορονά και συνεχίζει μα Βαγγέλη Αγγέλου, άρτη αφηθή στην πόλη τη Βέρειας. Βαγγέλη, να σε καλωσορίσουμε στην πόλη μα και να μιλήσουμε λίγο για αυτή την διοργάνωση του 3-on-3 που έχει κερδίσει τα μικρά παιδιά και είσαι και ο επίσημο καλεσμένο τη διοργάνωση. Ναι, γεια σα. Χαίρομαι που είμαι εδώ. Είμαι κοντά, γνωρίζω τον κομμουνιστή και του ανθρώπου του μπάσκετ εδώ τη Βέρειας από τότε που ήμουν στον Άρη. Ήξερα την αγάπη μου για το μπάσκετ και έμαθα τώρα ότι γίνεται μια καινούργια προσπάθεια και στην ομάδα που είναι στην Β' Εθνική με νέα παιδιά αλλά και με ένα άνοιγμα εδώ στην πόλη που οφείλει
κατέβασες εσύ με ομάδα της γενέτειράς σου την Καλκίδα, την ανεβάσεις στην Α2, το πέτυχε ο Φίλιππος 3 χρόνια στην Α2, φέτος βέβαια υποβιβάσει και θα αγωνιστεί στην Β' Εθνική, αλλά παράλληλα όλα αυτά τα χρόνια καλλιεργεί μέσα από τις κυψέλες του αθλητές, τους οποίους θέλει να προωθήσει και να αναδείξει. Ασφαλώς πολύ σημαντική προσπάθεια αυτή που γίνεται. Ναι, πολύ σημαντική προσπάθεια. Να μην ξεχνάμε ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα. Τη δεκαετία του 90 μέχρι το 2000, όταν ασχολήθηκα εγώ με αυτή την προσπάθεια, ήταν τα πράγματα πιο εύκολα και υπήρχαν οι προϋποθέσεις. Η προσπάθεια του Φίλιππου έγινε λίγο αργότερα, όταν ήμουν εγώ στη Θεσσαλονίκη και ανέβηκε στην Αλφαβίο και προσπάθησαν πάρα πολύ σοβαρά. Υπήρχαν τα πρόβλημα της οικονομικής κρίσης, αλλά σημασία είναι ότι υπάρχει κουράγιο, υπάρχει και εμπειρία. Η προσπάθεια που έχει γίνει και από την όρεξή τους, τους συνεργάτες του, αλλά και διοίκηση είναι κοντά και εύχομαι κάθε επιτυχία. Χρειαζόμαστε τις προσπάθειες. Βλέποντας όλα αυτά τα παιδιά από χθες εδώ που συμμετέχουν και διαγωνίζονται στο 3-3, ποιο μήνυμα θα ήθελες να στείλεις που ασχολούνται ή έρχονται μάλλον σε επαφή με την πορτοκαλί θέα? Κοιτάξτε, για μένα είναι αυτό που έχει δίνει το μπάσκετ σε όλους μας. Δηλαδή, έλα στο γήπεδο, κάτσε κοντά στο μπάσκετ, βρες ένα κίνητρο μέσα από το παιχνίδι για να μπορεί η ζωή σου να έχει περισσότερο χρώμα και να έχει περισσότερη δράση. Γιατί όλα τα άλλα πράγματα δεν έχουν χρώμα και έχουν πολύ λιγότερη δράση και ευχαρίστηση από ό,τι έχει αυτό το παιχνίδι. Με την ευκαιρία να μιλήσουμε και λίγο και για σένα που σε βρίσκει η νέα χρονιά σε πιο πάγκο ομάδος. Ξέρουμε ότι δίπλα στον Τουσανίκοβιτς, αλλά έχει περάσει και από πολλούς πάγκους ευρωπαϊκών ομάδων. Είναι λίγο βέβαια που το συζητάμε. Ναι, τα τελευταία 2,5 χρόνια είμαι στην Ελλάδα. Τελείωσε η συνεργασία αυτή πέρυσι. Θα είμαι τώρα 2,5 στην Αμερική, τέλη του Νοεμβρίου. Και θα δούμε. Πρέπει να υπάρχει ένα χρόνο και χώρο να προσπαθήσει κάποιο να φιλτράρει και αυτά που έγιναν, αλλά και να ενημερωθεί για χωρίς πίεση για το βάσκετ. Και θα δούμε από την μία χρονιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή διαμονή εδώ και ό,τι καλύτερο στη συνέχεια. Δημήτρης Κύμπας αυτή τη φορά κοντά μου, προποντής του Φιλίππου. Δημήτρη, σκοπός της διοργάνωσης του 3-3, όπως αναφέρονταν και στην ανακοίνωση, ήταν να έρθουν αυτά τα παιδιά να παίξουν, να καρούν, να διασκεδάσουν και νομίζω ότι ο σκοπός αυτός επιτεύχθηκε. Σίγουρα, ήταν μια εκδήλωση που απευθυνόταν σε όλα τα παιδιά της πόλης. Συγκεντρώσαμε σχεδόν 300 παιδιά, οπότε ο πρώτος στόχος που ήταν να έχουμε ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο μπάσκετ για τα παιδιά επιτεύχθηκε. Πέρα από αυτή τη διοργάνωση, μήπως έχουμε τίποτα άλλο στα σκαριά? Νομίζω ότι όλη η χρονιά θα είναι γεμάτη εκπλήξεις. Αυτή είναι η μικρότερη από όσες θα ακολουθήσουν. Να μπω στον πειρασμό, μήπως θα κάνω αλλιώς, με τη διοργάνωση του 3-3, να πούμε και δύο λόγια για την αντρική ομάδα μπάσκετ του Φιλίππου, η οποία βρίσκεται σε προετοιμασία και σε λίγο θα πάρει μέρος στο πρωτάθλημα της Β' Αθηνικής. Τι μπορούμε να πούμε μέχρι τώρα? Μπορούμε να πούμε ότι μέχρι τώρα η ομάδα προσπαθεί πάρα πολύ, αλλά δεν παίζει καλά. Ως ένα σημείο αυτό είναι αναμενόμενο. Νομίζω όμως ότι η χρονιά θα είναι και ευχάριστη και πάρα πολύ ικανοποιητική για όλους όσους αγαπάνε το μπάσκετ. Και ως επίλογο σε αυτή τη μίνι κουβέντα μας, τι θα λέγαμε?